Αυτό τελικά είναι το μεγάλο πολιτιστικό γεγονός του καλοκαιριού, με τον Αφθαρμά Γεώργιος Πολίτης να σαλμάρει όπως τα παλιά καλά χρόνια της Ουγγαροσύνης με τον ήχο το χαρακτηριστικό. Πολύ ωραία, μπράβο. Ωραίο. Ήχο δικό σου. Ήχο δικό σου έχω. Εντάξει, για την Ρωσίου είναι. Από τη Παπαδράκη λίγο από έκθεση. Παλιά είναι αυτά τα καρύδια.